Επειδή συνέχεια μου στέλνετε μηνύματα και μου λέτε παρκάρισμα με την όπισθεν μας έδειξες. Με τη Μούρη δεν θα μας δείξεις? Λοιπόν, θα σας κάνω και ένα βιντεάκι για το πώς παρκάρουμε με τη Μούρη. Αλλά να ξέρετε ότι για να παρκάρει κάποιος με τη Μούρη η θέση πρέπει να είναι αρκετά μεγάλη. Αλλιώς δεν γίνεται. Έστω ότι βρίσκουμε αυτήν εδώ τη θέση για να παρκάρουμε και θέλουμε να παρκάρουμε με τη Μούρη γιατί είναι αρκετά μεγάλη. Όταν φτάσουμε στο ύψος του πρώτου αυτοκινήτου, δηλαδή η Μούρη μας είναι κοντά στη μούρη του, προσπαθούμε να στρίψουμε αρκετά δεξιά, αλλά ταυτόχρονα θα πρέπει να ελέγχουμε και τον πλαϊνό μας καθρέφτη. Εδώ δηλαδή. Αν σε αυτόν τον καθρέφτη δούμε το άλλο αυτοκίνητο και δεν δούμε να υπάρχει κενό ανάμεσά μας, σημαίνει ότι θα το χτυπήσουμε. Αν υπάρχει κενό, όπως εδώ τώρα, τότε δεν χτυπάμε πάνω του. Οπότε πηγαίνουμε όσο πιο μπροστά, κοντά στο πεζοδρόμιο γίνεται, και μετά όταν η μπροστά ρόδα πλησιάσει στο πεζοδρόμιο, στρίβουμε σιγά σιγά προοδευτικά. Προσπαθούμε η μπροστά ρόδα να ακολουθάει το πεζοδρόμιο. Και αφού έρθουμε εδώ, κάνουμε το μίνι παρκαρισματάκι μέσα στη θέση. Είμαστε πανέτοιμοι.